Κυρίες και κύριοι, αγαπητοί σκακιστές και σκακίστριες, καλώς ήρθατε στον κόσμο του σκάκι, καλώς ήρθατε στον κόσμο του σινεμά, των θεαμάτων. Ξεκίνησα να το πάω για σκάκι και μου βγήκε κουλτουριάρικο. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα επεισόδιο του Για πες καμιά ταινία, που θα ήταν μεγάλη αμαρτία να μην ασχοληθούμε με αυτό το τηλεοπτικό φαινόμενο των ημερών μας. Πες καμιά ταινία. Έχω δίπλα μου τηλεφωνικά τον Κασπάροφ της κριτικής, τον Μπεθ Χάρμον της μεγάλης συνεφιλικής αγάπης, τον Φίλιππο Χατζίκο. Γιατί δεν σου κάνει εισαγωγή, συγγνώμη. Γενικώς όλος ο πλανήτης και εμείς έναν σκακιστή ξέρουμε, οπότε τον δεύτερο βάλαμε την fictional, την πρωταγωνίστρια του Queen's Gambit, δεν είχαμε άλλο. Ισχύει, θα τα πούμε στη συνέχεια. Είμαι ο Στάθης Κόλλιας, είναι ο Φίλιππος Χατζίκος, είναι το Για πες καμιά ταινία και όπως καταλάβατε θα ασχοληθούμε με το Queen's Gambit, το γκαμπί της βασίλισσας. Πολύ περίεργο, ρε φίλε, σαν όρος. Δεν ξέρω αν είναι επίσημο στα ελληνικά. Είναι επίσημο, αλλά απ' την άλλη δεν το λες και ακριβώς έβυχο το γκαμπί. Ναι. Η αλήθεια είναι πάντως ότι να μην τους κράζουμε και σε όλα. Όντως οι άνθρωποι από σκακιστικά βιβλία το βγάλανε, αλλά απ' την άλλη καλύτερα να είχε κανέναν τίτλο, ξέρω εγώ, η βασίλισσα της κακέρας, κάτι ραντομιές που κάνουν οι Έλληνες μεταφραστές, παρά το γκαμπί. Δεν υποφερόμαστε. Έτσι. Δηλαδή με τίποτα δεν είμαστε ικανοποιημένοι. Το κάνω εντελώς τυπικό, δεν σ' αρέσει. Το κάνω έτσι πιο ελεύθερο, πάλι δεν είσαι ικανοποιημένος. Να σου πω κάτι, για Μίκι Μάου είσαι. Ρίχνω το βασιλιά μου και φεύγω. Το γκαμπί, ρε φίλε, απλά μου θυμίζει ανταλλακτικό από αμάξι. Αυτό είναι το πρόβλημά μου. Χάλασε το γκαμπί. Πόσο κάνει ένα καινούριο γκαμπί τώρα και πού θα βρω ανταλλακτήριο για γκαμπί. Έχω έναν δικό μου, ρε, που φέρνει ψεύτικα γκαμπί Citroën, ρε. Μην ανησυχείς. Η μεγάλης επιτυχίας σειρά mini series του Netflix, η οποία βασίζεται στο βιβλίο του Walter Tevis του 1983, μεταφέρθηκε στην οθόνη του Netflix από τον Scott Frank και τον Alan Scott. Είναι fictional, μιλάει για την ιστορία της Beth Harmon, διαδραματίζεται στη δεκαετία του 50 και 60. Η Beth Harmon, η οποία μεγάλωσε σε ένα ορφανοτροφείο, στα 9 της έμαθε να παίζει σκάκι και βλέπουμε την πορεία της καθώς πάει να γίνει παγκόσμια πρωταθλήτρια σκακιού. Μιας και είπα το πάει, θα έχει spoiler, θα βγάλουμε όλοι μας την απόλαυση, δεν θα κρύψουμε τίποτα. Οπότε, αν για κάποιο λόγο το ανοίξατε, μπορείτε να το κλείσετε αυτό το επεισόδιο. Μπορείς, αν θες, να πεις δύο προτάσεις για κάποιον να το κλείσει πριν γίνει κάποιο spoiler, έτσι για το γαμότο, αν δεν το έχει δει. Δύο προτάσεις. Είναι πολύ ωραίο, πηγαίνετε να το δείτε. Να πούμε το ότι την ημέρα που προβλήθηκε έγινε η σειρά με τις περισσότερες θεάσεις, τα από views, μη μας κάνει καμιά μήνυση ο Μπαμπινιώτης. Ένα μήνα μετά είναι η σειρά του Netflix με τα περισσότερα views ever στην ιστορία του Netflix. Από mini series fictional μιλάμε, γιατί νομίζω στα... Ναι, σωστό. Πώς σου φάνηκε? Ας πάμε με τα βασικά να ξεκινήσουμε. Μου άρεσε γενικώς η σειρά και κύλησε και πάρα πολύ εύκολα, θα έρθω και σε αυτό. Νομίζω ότι είναι μία μίξη ουσιαστικά δύο ειδών που μου αρέσουν και τα δύο. Και το ένα είναι ότι στην ουσία της είναι sports movie, γιατί το σκάκι είναι άθλημα και έχει συμβάσεις sports movie, sports series εν προκειμένου. Και το δεύτερο είναι ότι είναι και λίγο coming of age, έτσι, σειρά ενηλικίωσης. Και το κάνει πολύ ωραία και μπλέκει τα δύο είδη πάρα πολύ ωραία. Οπότε γενικώς έχω πολύ θετικές, έτσι, νιώθω πολύ θετικά για τη σειρά, με κάποιες επιμέρους ενστάσεις που θα τις αναλύσουμε νομίζω στη συνέχεια. Εσύ? Συμφωνώ, πάνω κάτω στα ίδια με σένα είμαι. Νομίζω πως θα το αναλύσουμε περισσότερο και μετά. Τα τελευταία επεισόδια, ειδικά το τελευταίο με ενόχλησε. Δηλαδή ξεκίνησε τα πρώτα επεισόδια με πολύ ενθουσιασμό και σιγά σιγά άρχισε λίγο να ξεφουσκώνει αυτό. Με επηρέασε πάρα πολύ το expectation αυτής της σειράς. Το ότι όλοι πήγαν, το είδα και της τρελής πουτάς, είναι σειρά. Δηλαδή δυστυχώς είχα πάρα πολύ μεγάλες προσδοκίες. Αν δεν ήξερα, μάλλον θα ενθουσιαζόμουν περισσότερο. Τέλεια, επειδή εγώ θεωρώ ότι το πρώτο επεισόδιο ήταν πάρα πολύ μέτριο και το τελευταίο πάρα πολύ ωραίο. Οπότε είμαστε μια χαρά. Και έχουμε σκάκι. Ακριβώς, ναι, έχουμε σκάκι. Ναι, και ως προς τα expectations που λες. Εντάξει, εγώ επειδή είμαι πολύ snob άνθρωπος, επειδή άρεσε σε όλους, πίστευα ότι δεν θα είναι καλό. Αλλά τελικά ήταν καλό. Οπότε μια χαρά. Εσύ ξεκίνησε αντίστροφα. Λες, δεν θα μ' αρέσει καθόλου, τώρα θα δείτε. Όχι, για να πάρω τετραδιάκια, σημειώνω ελαττώματα. Για να είμαι ειλικρινής, περίμενα ότι θα μου αρέσει, αλλά
λίγο λιγότερο από ό,τι τελικά μου άρεσε. Δηλαδή, υπερεύει τις προσδοκίες μου. Καταρχάς, θέλω να κάνω ένα σχόλιο και εδώ καλώ όποιον δεν το έχει δει να εγκαταλείψει, γιατί είναι spoil συνολικό. Ρε φίλε, κατά τη γνώμη μου, το είδα και σε έναν τίτλο από το IndieWire, αλλά δεν το δικαιολογούσε μέσα το άρθρο. Ναι. Αυτό που είδαμε ήταν βασικά το Rocky. Δεν ξέρω αν συμφωνείς. Θα το αναλύσω, δεν θα το πετάξω έτσι. Αλλά ξεκινάμε με μια τύπισσα η οποία είναι outsider. Γνωρίζει έναν μεγάλο αντίπαλο ο οποίος την νικάει. Στη συνέχεια, σε επόμενο επεισόδιο, τον νικάει αυτή. Μετά αυτός γίνεται προπονητής της και μετά αντιμετωπίζουν έναν Ρώσο. Ω μαλάκα, έχεις τόσο δίκιο. Είναι απίστευτο το ότι είναι το Rocky στην ουσία του. Όλο το σάγκα εννοώ, όχι το Rocky 1 φυσικά. Μέχρι το 4ο, για να είμαστε ακριβείς. Φίλε, έχεις τόσο δίκιο. Τα καταφέρνει εξαιρετικά καλύτερα σχεδόν σε κάθε τομέα από το Rocky, βέβαια, για να τα λέμε και όλα. Απλά όντως θυμίζει πάρα πολύ. Πω, μαλάκα, απίστευτο. Παίρνει στοιχεία μυθοπλασίας από την ιστορία του Rocky, στοιχεία πραγματικότητας από την ιστορία του Bobby Fischer, βάζει αρκετή δική του μυθοπλασία που την παίρνει από το βιβλίο και από το μυαλό του ο Scott Frank και παραδίδει μια πολύ άρτια σειρά κατά τη γνώμη μου. Συμφωνώ 100%. Δηλαδή είναι Bobby Fischer και Boris Spassky αντίστοιχα, ο αληθινός χαρακτήρας που ενέπνευσε το χαρακτήρα του Μποργόφ. Boris Spassky είναι και μάλιστα πολύ όμοιος ο τρόπος με τον οποίο παίζει με τον Liv Schreiber σε εκείνη την εκοφαντικά μέτρια ταινία, το Pawn Sacrifice. Που βέβαια είχε πολύ δυνατές ερμηνείες. Ναι, ο Tobey Maguire ειδικά ήταν αριστουργηματικός, τι ας πω. Έλα ρε μαλάκα, δεν σ' άρεσε. Για πέταμα είναι. Έχεις μια αγάπη για τον Tobey Maguire. Νομίζω. Για πέταμα είναι ρε. Είναι για να αλλάζει γκαμπή στα τέτοια, δεν είναι για ηθοποιούς. Λοιπόν, μιας και έθιξες κιόλας για Rocky, θα το πάω εγώ εκεί πέρα. Ένα από τα στοιχεία που μου άρεσε είναι το ότι δεν. Εντάξει, ειδικά συγκριτικά με το Rocky κιόλας είναι αρκετές δεκαετίες διαφορά. Δεν είχε αντισοβιετική προπαγάνδα. Ναι, συμφωνώ. Είναι πολύ σημαντικό στοιχείο αυτό. Βέβαια, έτσι τελειώνει η σειρά και μπορούμε να το κουβεντιάσουμε αν θες από τώρα κάνοντας ένα έτσι προωθήστερο. Είναι από τα πιο σημαντικά στοιχεία της σειράς για μένα, συμφωνώ. Και το φοβόμουν πάρα πολύ το πώς ξεκίνησε. Δηλαδή, έδειξε το. Έχεις δεκαετία 60 και έχεις Ρώσους και έχεις Σοβιετικούς. Και λέει, το φοβόμουν. Δεν ήθελα να δω οι κακοί Σοβιετικοί που κατακτούν, ειδικά στην αρχή κιόλας, στη σκηνή στο ασανσέρ. Είναι κιόλας τα ρομπότ οι Σοβιετικοί που δεν έχουν συναισθήματα, που είναι όλα γραφειοκρατικά, το πετάει και το γραφειοκρατικό. Δεν ήθελα να είναι οι κακοί Σοβιετικοί. Και όλα τα στοιχεία τα επιμέρους και από την πλευρά των Σοβιετικών που τους δείχνει να έχουν ένα μεγαλύτερο σεβασμό, θα έλεγα, προς την ίδια παρά από τους Αμερικάνους. Το σχόλιο που κάνει δεν θυμάμαι τώρα το χαρακτήρα, το όνομα. Το σχόλιο που κάνει για το ότι οι Σοβιετικοί κερδίζουν γιατί παίζουν ομαδικά ενώ οι Αμερικάνοι είναι ατομικιστές. Που λες, όπα. Αυτός από το Love Actually το λέει. Ναι, ο Μικρούλης που είναι μετά και στο Game of Thrones. Εγώ δεν μπορώ να τον βλέπω μεγάλο αυτόν, ρε. Δυσκολεύομαι πάρα πολύ. Θέλω να τρέχει σε αεροδρόμια και να ψάχνει την αγαπημένη του. Δεν μπορώ να που μεγάλωσε. Thomas Brody Sangster. Και επίσης εμφανίζεται και ένα άλλο παιδί, επίσης γνωστό ως παιδί αλλά όχι τόσο αγαπημένος, ο Χάρι Μέλινγκ, που κάνει τον πρωταθλητή στο Κεντάκι στην αρχή, που είναι ο πρώτος, που έπαιζε τον Μάγκλ, τον ξάδερφο του Χάρι Πότερ. Αυτός ο Θεούλης έπαιζε τρομερά και στο Ballad of Buster Scruggs με το Liam Neeson στην ιστορία, εκείνον που του κόβουν χέρια-πόδια. Α, ναι! Ήτανε τρομερός. Και έπαιζε και στο Devil All the Time. Επίσης εντυπωσιακά κατά με. Όλοι παίζανε εκεί και εμείς παίζαμε. Ναι, αλήθεια είναι. Ναι, γενικώς είναι πολύ καλός ο Χάρι Μέλινγκ. Δεν είναι ο πρώτος ηθοποιός που σου έρχεται βλέποντας αυτή τη σειρά. Δηλαδή η Άνια Τέιλορ Τζόι είναι tour de force, αλλά τα κουβεντιάσουμε αυτά εκεί μετά. Ναι. Για τους Σοβιετικούς που είπες, η αλήθεια είναι ότι επειδή και εμένα ήταν ο μεγαλύτερος μου φόβος για το πώς θα πάει η σειρά, φοβόμουν ότι θα τα σκατώσει και θα είναι έτσι, James Bondilla from Russia with love και τέτοια. Γι' αυτό το λόγο θεωρώ ότι είναι και το στοιχείο που τα κατάφερε καλύτερα από οποιοδήποτε άλλο. Χωρίς να λέω ότι είναι η μόνη της αρετή, αλλά εμένα ήταν αυτό που με κέρδισε και έγινε πια οριστικά την πλάστιγκα προς την αρκετά έως πολύ θετική αίσθησή μου για τη σειρά. Γιατί τρομερή καινοτομία η Σοβιετική να είναι άνθρωποι. Αυτό το κατέκτησε πολύ νωρίς, για να λέμε την αλήθεια. Γιατί δεν ήταν όλοι σαν ανάποδα γαμότα, την κοιτούσαν στραβά. Ήταν άνθρωποι ακόμα και όταν μπορούσε ακόμα να στραβώσει το πράγμα. Και στο ασανσέρ και όλα αυτά. Όταν όμως πηγαίνουμε προς το τέλος, όπου καταλαβαίνεις ότι θα συναντηθεί και θα πάει να παίξει στη Ρωσία, εκεί πια η σειρά κάνει κάτι το οποίο για μένα
ένα φαίνεται να θέλουν περισσότερο πια τα ακροατήρια στην Αμερική. Και αυτό το λέω κρίνοντας και με βάση το ότι η περσινή πιο πετυχημένη σειρά ήταν το Chernobyl. Η φετινή πιο πετυχημένη σειρά, αν δεν γίνει κάτι στον επόμενο μήνα, είναι το Queen's Gambit. Και είναι δύο σειρές οι οποίες δείχνουν, η επιτυχία τους δείχνει, την ανάγκη του αμερικάνικου ακροατηρίου να δει τους Σοβιετικούς σαν ανθρώπους, ενώ τους έχει φάει 50 χρόνια σαν κτίνη στο κεφάλι. Έχεις δίκιο. Δηλαδή, ο κόσμος σαγηνεύεται από τον εξανθρωπισμό εντός πολλών εισαγωγικών που κάνουν οι μυθοπλασίες στους Σοβιετικούς και τους παρουσιάζουν σαν ανθρώπους με ατέλειες, με πάθη, όμως με συγκεκριμένα οράματα και όλα αυτά. Είναι κάτι το οποίο είναι πάρα πολύ γοητευτικό. Είναι σαν να σου παίρνουν τον απόλυτο κακό και να τον κάνουν άνθρωπο. Το οποίο είναι και πολύ πετυχημένο και μάλιστα είναι και δύο σειρές αυτές, το Chernobyl και το Queen's Gambit, οι οποίες έσπασαν το αντίστοιχο του box office, ότι είναι για την τηλεόραση, δεν ξέρω, χωρίς να έχουν κανένα θέμα πια αμάν και τι. Δηλαδή τώρα το ένα είναι για το Chernobyl και το άλλο είναι για το σκάκι. Δεν είναι τα πιο ελκυστικά θέματα αυτά καθ' αυτά. Δεν είναι ότι κατεβαίνει μια ιδέα και λες θα κάνω μια σειρά για το σκάκι. Τέλεια, σίγουρα θα σπάσει τα ταμεία. Οπότε τα κατάφεραν επενδύοντας πολλά και σε αυτό το στοιχείο. Και πιστεύω ότι είναι ένα χαρακτηριστικό όλου του ύστερου κόσμου μετά την πτώση του σιδηρού παραπετάσματος, ότι έχει ανάγκη να δει ιστορίες των παλιών κακών, εντός εισαγωγικών, ο δυτικός κόσμος δηλαδή έχει ανάγκη να δει ιστορίες ανθρώπων από εκεί. Και αυτό το Queen's Gambit το δίνει πάρα πολύ ωραία. Συμφωνώ 100%. Μόνο ένα σχόλιο συγκριτικά κιόλας με το Chernobyl. Το Chernobyl είχε εκείνους τους μονολόγους προς το τέλος περί ανάγκης αλήθειας που με χάλασε. Θα μου πεις, μεγάλες διαφορές οι δύο σειρές. Προφανώς υπάρχει ανάγκη στο Chernobyl να έχει τέτοιους μονολόγους. Αλλά όταν το βλέπεις από αμερικάνικη σειρά, δείχνοντας λίγο το δάκτυλο προς το Chernobyl, προς τη Σοβιετική Ένωση, εντάξει, εκεί λίγο τα χαλάμε. Μέσα στην μεγαλύτερη ασφάλεια που έχει αυτή η σειρά, που δεν είναι τόσο πολιτική όπως ήταν το Chernobyl, το ότι δείχνει το δάκτυλο στους Αμερικάνους, δηλαδή ως προς και τη χριστιανική ομάδα για να στηρίξει την Beth Harmon, για να τη στηρίξει οικονομικά, και το ότι οι κακοί, οι άθεοι που είναι οι Σοβιετικοί, ή ως προς το FBI που δείχνει. Υπάρχει ο έντονος ο φόβος, οι κακοί, οι Ρώσοι, μη σε πλησιάσουν, μη σε κάνουν. Βασικά το FBI σε αυτή την CIA, δεν ξέρω ποια από τις δύο ήταν, αλλά σε αυτή τη σειρά είναι όπως είναι στις αμερικάνικες ταινίες η KGB. Ναι, ακριβώς. Και γενικώς μ' αρέσει που τους δείχνει έτσι τους Σοβιετικούς, κατακρίνει τη γραφειοκρατία μέσω του πόσο εξαντλητικά τυπικό είναι το παίξιμο του πρωταθλητή τους. Αλλά δείχνει και πόσο αγαπούν το σπορ. Δηλαδή, εκτός ότι σέβονται την ίδια επειδή είναι ένας φύση ευγενής ως προς τις καλώς νοούμενες τυπικότητες λαός, αγαπούν και το σπορ πάρα πολύ. Δηλαδή, όταν βλέπουν κάποια η οποία είναι child prodigy και παίζει με τέτοιο τρόπο, γουστάρουν τη ζωάρα τους. Δηλαδή σου λέει αυτό που συμβαίνει τώρα από Αμερική για το σκάκι είναι θαύμα και εγώ θα το αναγνωρίσω, γιατί αγαπώ το σκάκι. Είναι υπέροχες οι σκηνές που οι Ρώσοι παίζουν στα πάρκα. Ναι, πρόλαβε. Ειδικά αντιπαραβάλλοντάς τες με το ότι αυτή έμαθε σκάκι σε ένα υπόγειο, κρυφά και παράνομα, που δείχνει τη στάση των δύο χωρών μεγαθυρίων του ψυχρού πολέμου για το σπορ. Είναι πάρα πολύ αληθοφανής ως προς τη σημασία που είχε ο fictional αυτός αγώνας για την προπαγάνδα των δύο χωρών και κυρίως των Αμερικάνων. Δηλαδή, όντως ήταν ένα θέατρο του ψυχρού πολέμου το σκάκι, στο οποίο επειδή οι Σοβιετικοί κυριαρχούσαν αδιαλείπτως και έπειτα οι Ρώσοι από το 50 μέχρι το 2010, δεν υπήρχε άλλος εκτός από τον Bobby Fischer εκείνη την φορά. Μοιάζει πολύ με το τι έγινε όντως ως προς τον Bobby Fischer και τι πήγαν να του κουβαλήσουν. Αλλά κάνει ένα υπέροχο twist, γιατί η ιστορία του Fischer είναι πάρα πολύ σκοτεινή, και κάνει ένα πολύ όμορφο twist ως προς τον χαρακτήρα της Beth Harmon σε αυτό. Ναι, είναι το 1972 αγώνας του αιώνα του Bobby Fischer με τον Boris Spassky. Αυτό περίπου ετοιμάζεται να μας σερβίρει όλη η σειρά. Αλλάζουν πάρα πολλά πράγματα. Δεν είναι ότι καταγράφει την ιστορία, ούτε και έχει καμιά ανάγκη και υποχρέωση να το κάνει. Αλλά το κλίμα που προσπαθεί να δώσει είναι. Και επίσης και η αναλογία δυνάμεων είναι πετυχημένη. Δηλαδή αυτό που λέει ότι οι Σοβιετικοί είχαν εκατοντάδες πρωταθλητές, όντως είχαν. Δηλαδή ήταν η απόλυτη παντοκρατορία των Σοβιετικών το σκάκι. Το μόνο που σου λέω στην αρχή ήμουν αρκετά επιφυλακτικός για το πώς θα παρουσιαστεί η Σοβιετική Ένωση είναι ως προς το μικρό ταλέντο που είναι 10-11 χρονών, που τον ρωτάει η Beth Harmon άντε γίνεις παγκόσμιος πρωταθλητής και μετά, και που λέει δεν μπορώ να καταλάβω την ερώτηση. Τι θα κάνεις μετά? Δεν μπορώ να καταλάβω την ερώτηση. Εκεί μόνο φοβήθηκα το ότι θα δείξει τα ρομπότ τη Σοβιετική Ένωση. Αλλά το ανατρέπει πολύ ωραία. Είναι μεγάλο κεφάλαιο η Σοβιετική και είναι ευχάριστο το ότι μια σειρά η οποία προορίζεται για να γίνει τόσο δημοφιλής και είναι τόσο ευρείας κατανάλωσης μπορεί να τα κάνει αυτά τα πράγματα χωρίς να έχει προβλήματα στο production της. Είναι ελπιδοφόρο θα έλεγε κανείς. Σχολιάζοντας κάτι το οποίο είπες πριν
για να το αναπτύξουμε περαιτέρω, το ότι η ταινία έχει ως θέμα, η ταινία μιλάει για το σκάκι. Μιλάει για μια ηρωίδα η οποία προσπαθεί να γίνει παγκόσμια πρωταθλήτρια σκακιού. Και όλοι τρελαίνονται και ενθουσιάζονται γι' αυτό χωρίς να είναι ένα τόσο ενδιαφέρον θέμα για να παρακολουθήσει κάποιος. Το οποίο είναι μεγάλο ατού, μεγάλη κατάκτηση αυτής της σειράς. Διάβασα το ότι συμβουλευτικό ρόλο έπαιξε και ο Κασπάροφ και ο Μπρους Παντολφίν, ο οποίος είχε παίξει συμβουλευτικό ρόλο και στη συγγραφή του βιβλίου για το πώς θα παρουσιάζεται το σκάκι. Οι σκακιστικοί όμιλοι όλοι έχουν ενθουσιαστεί από την αποτύπωση. Έχει αυξηθεί, λέει, κατά πολλές εκατοντάδες % η ανταπόκριση του κόσμου προς το σκάκι. Και μάλιστα πολλές γυναίκες σκακίστριες λένε το ότι ήδη πολλές γυναίκες θέλουν να ασχοληθούν με το σκάκι. Έχει μεγάλη θετική ανταπόκριση αυτό. Το οποίο είναι πάρα πολύ όμορφο. Και συνδέοντας αυτό που λέω με την αποτύπωση του σκακιού, λάτρεψα στην πλειοψηφία του το πώς αποτυπώνονται οι παρτίδες σκάκι. Ήταν τέλειο, συμφωνώ απόλυτα. Ήταν τέλειο και για όποιον ξέρει και για όποιον δεν ξέρει και μπράβο τους. Δηλαδή το μελέτησαν πολύ. Ήταν σαν μερικές υπέροχες χορογραφίες οι παρτίδες σκάκιου. Ακριβώς, και θέλω να σχολιάσω, θα το σχολιάσω και ξανά, αλλά είχες πάρα πολλές παρτίδες σκάκι. Οι περισσότερες φαινόντουσαν διαφορετικές σημεία από την προηγούμενη. Ναι. Και μου φάνηκε πάρα πολύ έξυπνο, πάρα πολύ αποτελεσματική η χρήση της μουσικής. Το ότι είχες διαφορετική μουσική πολλές φορές σε κάθε παρτίδα και έδινε τη διαφορετικότητα. Σε συνδυασμό πάντα με το μοντάζ και τη σκηνοθεσία. Η μουσική, νομίζω ότι από ό,τι διάβασα σε μια συνέντευξη του ανθρώπου που έκανε το original score, προσπάθησε λίγο να το κάνει αυτό που λες. Δηλαδή είχε στο νου του να μοιάζει με την σκακιστική στιγμή την οποία πρέπει να ντύσει η μουσική. Και νομίζω ότι το πέτυχε. Δηλαδή δεν ήταν καθόλου διεκπαιρεωτικό score, που σε συνδυασμό με το μοντάζ, το οποίο θα χρησιμοποιούσα τη λέξη πολυμήχανο για το μοντάζ, γιατί έχει πάρα πολλές ιδέες και τις βγάζει όλες, και εκεί είναι τα καλά κάποια σειρά εναντίον κάποια ταινία. Γιατί στη σειρά, ακόμα και όταν είναι ουσιαστικά ταινία 7 ωρών, επειδή είναι χωρισμένη σε επεισόδια, μπορείς να κάνεις διαφορετικό τύπου μοντάζ χωρίς να πει ο θεατής τώρα με έχεις μπερδέψει. Δεν είναι ότι μέσα σε 2 ώρες σου δοκιμάζω 15 τακτικές μοντάζ και σε μπουκώνω. Ισχύει, εντυπωσιακό. Και πέρα από το original score, μου άρεσε πάρα πολύ και η χρήση ευρύτερα της μουσικής της εποχής, ειδικά όταν πάμε στη δεκαετία του 60. Ντύσιμο, σκηνικά, όλη η αποτύπωση της εποχής είναι απίστευτη, που θα έλεγε και η κυρία Μπακογιάννη. Καταπληκτικό. Ενδυματολογικά ήταν πολύ ωραίο. Βασικά αυτά που φορούσε η Άνια Taylor-Joy, που στις μισές σκηνές ήταν λίγο σκακιστικό το pattern, ήταν πολύ έξυπνο, μου άρεσε πάρα πολύ. Τώρα που λες σκακιστικό pattern, τελευταία σεκάνς είναι της σειράς, που είναι ντυμένη βασίλισσα πιόνι. Ναι, ήταν πάρα πολύ υπέροχη αυτή η φάση. Ως προς την εποχή που με τα παστέλ και όλα αυτά τέριαζε, δηλαδή την έφτιαξε υπέροχα, το production design όλο είναι πάρα πολύ καλό, χωρίς να βαραίνει ή ελαφραίνει το ίδιο το κλίμα της ταινίας, δηλαδή τέριαζε αυτή η γυαλάδα που είχε ουσιαστικά. Στις θεματικές που έθιξε, που είναι πολλές, νομίζω ότι ήταν λίγο ανισοβαρές, δηλαδή κάποιες εγώ δεν τις ένιωσα τόσο σε σχέση με κάποιες άλλες. Τα λέω γρήγορα για να τα κουβεντιάσουμε στη συνέχεια όλα, αλλά ας πούμε τον εθισμό της σε χάπια και αλκοόλ και τη σύνδεση των επιμέρους χαρακτήρων με αυτήν δεν την ένιωσα τόσο δυνατή, ειδικά τον εθισμό. Θεωρώ ότι εγώ δεν τον βίωσα τόσο έντονο. Εν αντιθέσει με αυτά που πηγάζουν απολύτως από την ίδια, δηλαδή αυτή την εσωτερικευμένη οργή που είχε απέναντι σε όλα για το πώς μεγάλωσε, που μετετράπηκε σε μια εξαντλητική τελειομανία και μια ανάγκη για όχι απλώς για νίκη, για απόλυτο έλεγχο. Αυτά τα ένιωσα, τα κατάλαβα δηλαδή, και αισθανόμουν ότι ο τρόπος με τον οποίο παίζει σκάκι αντικατοπτρίζει και το ποια είναι. Δηλαδή ξεκίνησε και της λέγαν όλοι ότι παίζει πάρα πολύ επιθετικά, γιατί είχε ανάγκη από την αρχή της παρτίδας να ελέγξει εντελώς το τι θα γίνει. Δηλαδή είχε ανάγκη να φτιάχνει αυτή την παρτίδα. Γιατί στη δική της ζωή που δεν μπορούσε να το κάνει αυτό, τα πράγματα είχαν έρθει πολύ πολύ ανάποδα. Οπότε αυτό μου άρεσε. Αλλά ως προς τον εθισμό της και αυτά, και με 2-3 επιμέρους σκηνές που αυτή είναι μεθυσμένο μαστουρωμένη, εμένα δεν μου πήγε καλά. Συμφωνώ. Τώρα έθιξες 7 πράγματα παράλληλα και θα προσπαθήσω όσο γίνεται πιο σύντομα να τα αναλύσω, αλλά συμφωνώ. Δηλαδή, τώρα κάτσε να τα πιάσουμε ένα-ένα. Το κομμάτι του εθισμού και το κομμάτι των χαρακτήρων και το πώς άλλο επηρεάζεται ήταν όντως τα δύο που με κλώτσισαν. Ειδικά, ανέφερα και όλο στο τελευταίο επεισόδιο, το ότι μου φάνηκε ότι πολύ εύκολα πριν από το τουρνουά από το Παρίσι κύλησε, αλλά ανταυτό το δεχτούμε το ότι λόγω άγχους ή λόγω έντονης πίεσης κύλησε.
έδειξε. Το πόσο μετά γελιωδώς ευκολότερα ξεπερνάει τον εθισμό της. Και το ότι για πρώτη φορά δείχνει το παιχνίδι στο ταβάνι ότι δεν χρειάζεται χάπια για να το κάνει, ενώ το έχει ξεχάσει για 2-3 επεισόδια. Ήταν από τα λίγα στοιχεία που με κλώτσαν εντελώς έξω από τη σειρά. Δηλαδή στα πρώτα επεισόδια, και εκεί θέλω να το συζητήσουμε γιατί μάλλον διαφωνείς, μέσα από το χαρακτήρα της μικρής Beth Harmon, που το κοριτσάκι που ερμηνεύει είναι άψογη κατ' εμέ, μ' άρεσε πάρα πολύ. Το χτίζει. Ο εθισμός πώς υπάρχει αυτής της κοπελίτσας χτίζεται πάρα πολύ σωστά και σταδιακά κατ' εμέ. Και αιτιολογείται πλήρως το ότι έτσι αντιμετωπιζόντουσαν όλα τα παιδάκια εκείνη την περίοδο στα ορφανοτροφία. Ναι, με αυτό το αποτρόπαιο πράγμα να δίνουν ηρεμιστικά σε παιδιά 9 χρονών. Ναι, ακριβώς, ναι. Από τη στιγμή που βλέπουμε την μεγάλη, σε εισαγωγικά, Beth Harmon, εκεί λίγο χάνω το πότε παίρνει πολλά χάπια, πότε δεν παίρνει. Πότε είναι εθισμένη, πότε δεν είναι εθισμένη. Πότε εθίζεται στο αλκοόλ, πότε δεν εθίζεται. Πότε χρειάζεται το αλκοόλ και τα χάπια για να μπορεί να βλέπει στο ταβάνι τις παρτίδες κακιού που είναι ουσιαστικά η κινητήρια της δύναμη. Εκεί λίγο μπερδεύεται και σε συνδυασμό και με τους χαρακτήρες που λες, μου αρέσει που φαίνεται το ότι είναι πάρα πολύ δύσκολο να συνδεθεί με κάποιους και υπάρχει ο Towns, ο μεγάλος ο έρωτας, που αυτό ξεφουσκώνει από το πουθενά στο τελευταίο επεισόδιο. Αυτό πότε φούσκωσε, πότε ξεφούσκωσε, τι να σου δηλαδή... πω. Δεν, όχι. Αυτό ο μεγάλος έρωτας, όχι. Sorry not, ναι. Ενώ χτίζεται πάρα πολύ ωραία στα πρώτα επεισόδια που στο Παρίσι, όχι στο Παρίσι, που τον πετυχαίνει, που είναι φωτογράφος, που τη φωτογραφίζει, που υπάρχει αυτό το πολύ ωραίο suspense και η υποδόρια ένταση. Μετά εξαφανίζεται αυτός, αυτοί είναι ερωτευμένοι μαζί του, βρίσκονται, αγκαλιά, σε στηρίζω, να μείνουμε φίλοι, και κανένα πρόβλημα. Κάτσε, όπα. Κατανοώ ότι είχαμε έναν πολύ δυνατό χαρακτήρα ως κεντρικό, ενώ ότι η Beth Harmon σαν ψυχική δύναμη έχει πολύ μεγάλα αποθέματα. Αλλά ρε φίλε, ο τρόπος που μπαινοβγαίνει στον εθισμό, όχι, εντάξει, δεν είναι σε φάση. Αν είσαι όντως πολύ εθισμένη και έχει μεγάλα προβλήματα, δεν είναι σε φάση. Και τώρα κόβω τα χάπια. Τέλεια. Ναι. Και σου λέω με το αλκοόλ, που είναι λογικό όταν χάνεις να είναι τέτοια έντονη αντίδραση. Αλλά άλλοτε θυμόταν ότι έπινε πολύ, άλλοτε θυμόταν ότι δεν έπινε πολύ η σειρά. Και πιστεύω ότι μέχρι τη στιγμή που η μητέρα της πεθαίνει, υπήρχε μια πολύ ωραία σταδιακή ανάπτυξη του χαρακτήρα αιτίου-αιτιατού που βγάζει νόημα και δεν υπάρχουν αποκλίσεις. Και λειτουργεί κιόλας πολύ ωραία ο χαρακτήρας της μητέρας ως μέσο για να γνωρίζουμε τι νιώθει και τι σκέφτεται η Beth. Η θετή μητέρα είναι η Μάριελ Χέλλερ, η οποία είναι σκηνοθετάρα. Που έχει κάνει απίστευτες ταινίες. Κάνει το The Diary of Teenage Girl, Can You Ever Forgive με τη Melissa McCarthy, το Beautiful Day in the Neighborhood. Σίγουρα παίζει κάποιο ρόλο, ειδικά για το Diary of a Teenage Girl, ως σκηνοθέτρια, το πώς εξελίσσεται ως ιστορία ενηλικίωση η Beth Harmon. Δεν πιστεύω ότι είναι άσχετο το ένα με το άλλο. Πιθανότατα, ναι, συμφωνώ. Παίζει απίστευτα. Τρομερή ερμηνεία. Σε χαρακτήρα που μπορούσε να είναι μονόπατος εντελώς, έχει πάρα πολλές στρώσεις και επιστρώσεις και τέτοια, και έχει καταφέρει να βρει και μερικά συγκεκριμένα βλέμματα, ας πούμε, όταν παίζει στο πιάνο και χάνεται έτσι, που της δίνει όλες τις αποχρώσεις αυτής της ζωής που κάπως έφυγε στα σκοινιά χωρίς ακριβώς να φταίει αυτή ή κάτι τέτοιο. Δηλαδή, μου αρέσει πάρα πολύ πώς παίζει η Μάριελ Χέλλερ σε αυτό. Ένιωσε αυτό ότι από τη στιγμή που αποχωρεί από τη σειρά, το ότι λίγο πλατιάζει, λίγο γίνεται πιο διεκπεραιωτικό. Ως προς το χαρακτήρα, ειδικά της Άνια Τέιλορ-Τζόι και τα συναισθήματά της. Κυρίως ότι πλατιάζει. Διεκπεραιωτικό δεν το ένιωσα, για να είμαι ειλικρινής. Δηλαδή δεν είδα ότι ο σκηνοθέτης, ο creator, για να μιλάμε με όρους σειράς καλύτερα, είχε στο νου του ότι άντε πάμε να τελειώνουμε. Όχι, αυτό στο τελευταίο επεισόδιο το διεκπεραιωτικό το ένιωσα. Αλλά πλατιάζει, φίλε, φουλ. Δηλαδή έχει κάτι σκηνές που. Και εκεί τώρα θα επισέλθουμε σε ένα άλλο ζήτημα. Κάποιες σκηνές που είναι μόνη της αυτή, ας πούμε. Και... Έλα, πες το. Και χτυπιέται. Και είμαι λίγο σε φάση τώρα, γιατί βλέπω 3 λεπτά την Beth Harmon με το βρακί, ας πούμε. Τι μου προσφέρει αυτό. Ναι, ρε φίλε. Εντάξει, δεν χρειάζεται. Έχω καταλάβει το χαρακτήρα της. We get it γενικώς. Οπότε 3 λεπτά που χτυπιέται με το βρακί είναι στα όρια του eye candy για να θαυμάσουμε το σώμα της, το οποίο δεν ταιριάζει καθόλου σε αυτό που βλέπουμε σαν σειρά. Ναι. Αυτό νομίζω έπρεπε να κοπεί ολόκληρο. Δεν ξέρω πώς σκέφτηκαν να το. Όχι, εμένα με εξόργησε αυτό. Εξοργιστικό ήταν, ναι. Αυτό το πλάνο και το περισσότερο απ' όλα. Και υπήρχε και ένα άλλο πλάνο που τη δείχνει με μαύρα εσώρουχα, που επίσης δεν υπάρχει λόγος, κανένας.
Ναι, αυτά τι είναι, γιατί υπήρχαν, δηλαδή. Κόφτα, Ενώ το οποίο μου άρεσε πάρα πολύ στην αρχή, πιο πριν, το ότι δεν δείχνει σκηνές σεξουαλικές. Δεν δείχνει σκηνές σεξ. Δείχνει τι γίνεται και αμέσως μετά και λέει, ωραία, ταιριάζει. Να σου πω την αλήθεια, μακάρι να δείχνει σκηνές σεξ και όχι αυτή να περιφέρεται με το βρακί, δηλαδή. Ναι, ήταν εξοργιστικό. Χωρίς λόγο. Δηλαδή, χάνεις τη φεμινιστική δύναμη που έχει αυτή η σειρά, την πετάς στον αέρα. Στη φεμινιστική δύναμη που λες, θεωρώ ότι είναι ένα πολύ αντιφατικό ζήτημα στη σειρά και ακόμα και πέραν αυτού του πράγματος, γιατί απ' τη μία, ως προς τον χαρακτήρα τον δικό της, καθαρά μιλώντας, κρίνοντάς τον μόνο του, μου αρέσει που δεν είναι το πρωτεύον, που δεν είναι ότι τη νοιάζει να δώσει ένα φεμινιστικό μήνυμα, αλλά δεν πρόκειται να μπει και σε κάποιο προσχεδιασμένο καλούπι να είναι σε φάση αυτό, ή μια γυναίκα που κάποιος έφτιαξε τη ζωή της από πριν. Αυτό μου αρέσει, είναι ωραίο, αλλά ρε φίλε, όλες οι άλλες γυναίκες στη σειρά είναι χάλια. Μεγάλο πρόβλημα. Ναι, θα ήθελα να το σχολιάσουμε. Πιστεύω ότι εκ πρώτης όψεως και ως προς τη δυναμική που ανέφερα κιόλας και για την ανταπόκριση που είχε η σειρά από γυναίκες κακίστηρες και την ανταπόκριση που έχει ως προς το σκάκι η σειρά, είναι πάρα πολύ θετικά τα δείγματά της. Αλλά συμφωνώ και για τις παράπλευρες γυναίκες χαρακτήρες στη σειρά και θα ήθελα να σχολιάσουμε και περαιτέρω λίγα κάποια άλλα πράγματα. Ξεκίνα βασικά και θα παίξω κι εγώ μπάλα μετά. Στερεότυπα ναι. Γενικώς υπάρχουν πολλά. Δηλαδή στη φάση που θέλει να δείξει πόσο ανεξάρτητη και δυναμική είναι η Beth, την βάζει σε κάποιες ανδρικές νόρμες να φέρεται, δηλαδή για να δείξει πόσο ανεξαρτητοποιημένη γυναίκα είναι, αλλά κυριότερα το πιο χτυπητό για μένα στερεότυπο, παρότι σχετικά επουσιώδες, αλλά ήταν η Γαλλίδα, ρε φίλε. Ναι. Η Γαλλίδα η οποία ήρθε με κοντό καρέ μαλλί, μοντέλο, να μιλάει για μπαγκέτες στο Παρίσι με 2 γκόμενους. Εντάξει, κάποιος γκούγκλαρε Γαλλίδα και είπε αυτά πρέπει να είναι τα χαρακτηριστικά. Αυτό θα κάνουμε. Δηλαδή αυτό ήταν χαρακτηριστικό σεναρίου Rocky 1, 2, 3. Και χαρακτηριστικό σεναρίου ταινίας Ridley Scott με Μαριόν Κοτιγιάρ και Russell Crowe, που Μαριόν Κοτιγιάρ έπρεπε να γράφει French Woman στους τίτλους. Έτσι και εδώ, French Woman ήταν αυτό. Δεν ήταν. Ήταν πολύ προβληματικό. Και επίσης το ότι ήταν η κακιά που την ξεσήκωσε στο τέλος και το ότι κάνανε και κάτι το οποίο απλά το πετάει έτσι, το δείχνει. Πλανεύτρα Γαλλίδα. Χωρίς λόγο, ναι. Έτσι, γενικά όμως και οι υπόλοιπες γυναίκες είναι στερεοτυπικές. Εκτός από τη μάνα της, έτσι είναι, ναι. Δηλαδή και ο χαρακτήρας της Τζολίν, της κοπέλας που είναι μαζί στο ορφανοτροφείο, που εμφανίζεται ως απομηχανής θεός για να δώσει λεφτά για να μπορέσει να πάει στη Ρωσία, η Beth Harmon, που δεν προσφέρει τίποτα άλλο, είναι αδερφές, οικογένεια. Τώρα το θυμηθήκαμε γιατί κάπως πρέπει να πάει στη Ρωσία. Ακριβώς αυτό ήταν σεναριακό σε φάση που όπου δεν έχει λεφτά να πάει στη Ρωσία. Λογικά η φίλη της η Τζολίν θα έχει γίνει πλούσια μέχρι τώρα. Γιατί όχι. Ναι. Και υπάρχουν και τα σχόλια και για το χρώμα της και για τις Αφροαμερικανές που δεν δικαιολογούνται, δεν το αναπτύσσουν σωστά. Αυτό ήταν λίγο τσεκ, δηλαδή σχόλιο για Αφροαμερικανές. Τσεκ, το βάλαμε κι αυτό. Ναι, αυτό το βάλαμε. Δεν θα το αναπτύξω, το είπαμε. Οκ, vote against Trump, αυτό. Δεν μας νοιάζει κάτι άλλο. Ήταν έτσι. Δυστυχώς είχε αρκετά σε τέτοια σημεία, ναι. Και με ενόχλησε, το οποίο υπάρχουν βέβαια απόψεις και από τις δύο πλευρές. Η σκηνή με την συμμαθήτριά της που είναι η πανέμορφη κοπέλα που την γουστάρουν στο σχολείο, που την ηρωνεύεται κιόλας στην Beth, που συναντιούνται μετά που αυτή έχει γίνει μάνα στα 18 της και υπάρχει αυτή η σύγκριση, η αντίθεση ιδεολογιών. Η δυστυχισμένη μάνα. Η ζωή μου τέλειωσε. Έκανα παιδιά. Εντάξει, δηλαδή εκεί μου φάνηκε στερεοτυπικό, πολλωμένο. Δηλαδή, ή θα γίνω γυναίκα καριέρας, επαγγελματίας, άψογης σε αυτό που κάνω, ή θα γίνω νοικοκυρά. Που βέβαια είναι και η δεκαετία που αναφέρεται. Δεν ξέρω, μου φάνηκε λίγο στερεοτυπικό. Ούτε εμένα μου άρεσε και κατέκρινε και την άλλη επιλογή δείχνοντάς την πολύ σχηματικά. Αυτό. Δηλαδή με τα κρυμμένα ποτά και αυτήν με τα παιδιά, με ένα πλάνο το οποίο τεχνικά μιλώντας είναι πολύ πυκνό, δηλαδή είναι ένα καλό εντός εισαγωγικών πλάνο, κατέκρινε συμπυκνωμένα και με στρεψοδικία λίγο το πράγμα αυτό. Είναι λίγο η εκδίκηση. Είδες εσύ που μου την έλεγες και μου έκανες bullying στο σχολείο, παγιδεύτηκε στη ζωή της νοικοκυράς. Αυτό μου έβγαλε λίγο.
Το μόνο που μπορεί να περισσώσει οτιδήποτε, αν σώζεται από αυτή τη σύγκριση, Για πες, Χάρη. είναι ότι λίγο μετά η Beth Harmon μένει μονάχη στο παρόν της, όχι ναι, τέλος πάντων δείχνει και αυτή που τριγυρνάει με τα ποτά, κατάλαβες, δηλαδή αισθάνομαι ότι προσπαθεί να δείξει ότι either way, αν πας να εκπληρώσεις έναν ρόλο που δεν τον έχεις επιλέξει, θα δυστυχήσεις, αλλά είναι λίγο γκολ της τιμής αυτό. Αυτό είναι το επιχείρημα από την άλλη πλευρά που το αναγνωρίζω, το ότι το αλκοόλ ένωνε αυτές τις δύο γυναίκες, αυτή την πόλωση, και το ότι η δυστυχία θα σε βρει ό,τι και αν επιλέξεις που δεν ήταν δικιά σου επιλογή, αυτό που λες. Ναι, κατανοητό, αλλά δεν χρειαζόταν να μας εξοργήσεις νωρίτερα για να μας το πεις, νομίζω. Ναι. Ειδικά όταν είσαι σειρά, δηλαδή δεν μπορώ δεν έχεις το βασικό επιχείρημα τώρα, παιδιά, είμαι ταινία 2 ώρων, τι να κάνω. Έχεις χρόνο γαμώτο και έχεις πλατιάσει τα τελευταία επεισόδια. Και χτυπάς 7 επεισόδια πούστη για να μας πληγώσει τους εμάς ψυχαναγκαστικούς, ούτε 6 ούτε 8, 7. Χρόνο για να τη δείξει την πρωταγωνίστρια με το βρακί χωρίς λόγο είχες. Ακριβώς, ρε φίλε. Χρόνο για να κάνεις βίντεο κλιπ του I'm your Venus, I'm your fire, your desire είχες. Ας το διάλογο. Ναι. Αυτό ήταν θέμα σοβαρό. Και ακόμα και η ζωή του, αυτό από το Love Actually, ρε, ο Μποέμ. Δηλαδή, όλοι παίρνουν επικεφαλίδες εκτός από την Beth και την θετή της μητέρα. Δυστυχώς. Που η θετή μητέρα πιστεύω ότι είναι καθαρά και μόνο λόγω ηθοποιού. Λόγω ερμηνείας. Ναι. Το πιθανότερο. Υπάρχει και το πιάνο που είναι πάρα πολύ ωραίο σημείο χαρακτήρα. Αλλά. Ναι, ο ήρωας ο Ξανθός. Ο άλλος, ο Χάρι Μέλινγκ, που παίρνει λιγότερο χρόνο και λιγότερη σημασία στην όλη ιστορία, και εκεί λίγο λόγω ηθοποιού, τουλάχιστον δεν ήταν τόσο φορεμένος σε ταμπέλα. Δηλαδή είχε μια λίγο, δεν ξέρω, κάπως συμπληρώθηκε πιο καλά μέσα μου, αλλά εντάξει, να είχαμε, λέγαμε τώρα, πολύ περιφερειακός χαρακτήρας. Λοιπόν, θα ήθελα να σχολιάσουμε, να συζητήσουμε ένα κομμάτι για τη φεμινιστική πλευρά αυτής της σειράς που με προβλημάτισε. Τη δείχνει ως υπεράνθρωπη. Δηλαδή ότι από τα 8 της είναι ένα απίστευτο ταλέντο. Αντίστοιχα και όπως ήταν και ο Bobby Fischer πιθανό στην πραγματικότητα, οι παγκόσμιοι πρωταθλητές σκάκι ήταν τέτοια ταλέντα. Δεν βασίζονταν τόσο στην πειθαρχία, αλλά στο ταλέντο εξ αρχής να αντιμετωπίζουν τα πράγματα. Και το ότι δείχνει μια γυναίκα να ανδροκρατεί να κυριαρχεί σε έναν ανδροκρατούμενο χώρο είναι μεγάλο συν για αυτή τη σειρά. Αλλά με προβληματίζει, όπως έγινε και στην live action μεταφορά της Mulan, το ότι δείχνει μια γυναίκα να κυριαρχεί επειδή είναι superhuman. Θα μιλούσαμε για μια άλλη σειρά για αυτό που προτείνω, σίγουρα. Αλλά πώς λειτουργεί το ότι βασίζεται στο ταλέντο της και όχι τόσο στην πειθαρχία ή στο πόσο δουλεύει η ίδια. Πώς λειτουργεί. Κοίτα, νομίζω ότι θέλει να κάνει μια αντιπαραβολή με το ότι έχει την ανάγκη να κάνει τα πράγματα όχι όπως τις τα έχουν μάθει, δηλαδή να τα κάνει με τον δικό της τρόπο, το οποίο έρχεται και πάλι σε μια ωραία αντιπαραβολή με τη ζωή της μέχρι εκείνο το σημείο, που δεν έχει επιλέξει τίποτα αυτή. Γενικώς έχει μια ανάγκη να καινοτομήσει, αλλά περισσότερο απ' όλα, παρότι είναι έξω δραματουργικό στοιχείο, νομίζω ότι αυτό που θέλει να κάνει είναι να φέρει τον Αμερικάνο θεατή, να φέρει στο μυαλό του Αμερικάνου θεατή τον Bobby Fischer. Είναι πάρα πολύ όμοια η φάση τους. Ναι. Δηλαδή γι' αυτό το συγχωρώ, γι' αυτό σου λέω ότι θα είχα μάλλον άλλη σειρά. Γιατί είναι έντονη η ομοιότητα με τον Bobby Fischer, απλά το ότι είναι γυναίκα. Οπότε δίνει μεγαλύτερη δυναμική. Είναι πολύ έξυπνο και εκ μέρους του βιβλίου, που ήταν και πολύ πιο κοντά στα γεγονότα με τον Fischer, και εκ μέρους της σειράς τώρα, που δεν καθρεφτίζει ακριβώς τη ζωή του. Δηλαδή ο Bobby Fischer δεν ήταν ορφανός, δεν είχε τόσο αντικειμενικά μιλώντας δύσκολη ζωή όσο η Beth Harmon, ναι. Αλλά παίρνει το στοιχείο του πρωταθλήτριας με προσωπικούς δαίμονες. Και αυτό το είχε. Γι' αυτό το κάνει, νομίζω, περισσότερο απ' όλα. Γιατί και οι ηλικίες είναι πολύ κοντινές. Είναι ομοιότατη πορεία. Και ο Σπάσκι ήταν αρκετά μεγαλύτερος από τον Fischer όταν έπαιξαν, όπως και εδώ ο Μποργόφ από την Beth Harmon. Και ο τρόπος με τον οποίο αντιμετώπισε ο Μποργόφ την Harmon είναι ίδιος σχεδόν με αυτόν που ήταν Σπάσκι εναντίον Fischer, με το περίφημο χειροκρότημα του Σπάσκι σε κάποια από τις θαυματουργές κινήσεις του απίθανου Bobby Fischer. Οπότε νομίζω ότι για εκεί το πάει. Τώρα, η αλήθεια είναι πάντως ότι αυτό το child prodigy είναι κάτι που συμβαίνει στο σκάκι. Δηλαδή ο τωρινός παγκόσμιος πρωταθλητής επί σειρά ετών κιόλας, ο Νορβηγός, ο Μάγνους Κάρλσεν, είναι 22 χρονών. Είναι κάτι το οποίο έχει
παρατηρηθεί κι άλλη φορά. Οπότε εντάξει, πήγε να καλύψει αυτήν τη μεριά νομίζω. Απλά το αναφέρω πιο πολύ σε σύγκριση και με τη Μουλάν. Δηλαδή εδώ τέριαζε, αλλά με ενοχλεί αν εμφανιστεί ξανά στο μέλλον. Δηλαδή το ότι η Μουλάν, τα κινούμενα σχέδια, γίνεται πολύ καλή πολεμίστρια επειδή έχει τη θέληση και την επιθυμία. Δεν έχει κάποιο ταλέντο προς αυτό και μπορεί και ξεπερνάει όλους τους υπόλοιπους άντρες. Στο live action film παρουσιάζεται έτσι. Το ότι είναι υπερταλαντούχα πολεμίστρια εξ αρχής, έτσι γεννήθηκε. Στο live action film της Μουλάν έχει το Mojo του Austin Powers, κάτι τέτοιο θυμάμαι. Έχει ένα πολύ συγκεκριμένο χαρακτηριστικό που είναι μαγικό εντελώς, δηλαδή δεν είναι απλά ταλέντο. Οπότε, ναι, μεν εδώ δικαιολογείται πλήρως, ειδικά στην παράλληλη πορεία με τον Bobby Fischer, αλλά το ήθελα να το πω. Δηλαδή συγκριτικά, ας πούμε, και με την άλλη γυναίκα σκακίστρια που παρουσιάζεται ως προσπαθεί. Λειτουργεί ως πρότυπο, αλλά ναι. Μιλάμε πάλι βέβαια για μια άλλη εποχή. Θα έχει ενδιαφέρον να βλέπεις αν συνέβαινε τώρα το ότι η Avengers ομάδα που γίνεται από άντρες να έχει και γυναίκες μέσα. Αλλά θα είχαν ρεαλιστικότητα σίγουρα για εκείνη τη δεκαετία. Ξέρεις τι, νομίζω πάντως ότι σε αυτό που αυτή κάνει η Beth Harmon μελετάει πολύ. Δηλαδή μπορεί να μην μαθαίνει by the book νόρμες και να παίζει γραφειοκρατικά που χαρακτηρίζει το παιχνίδι του Ρώσου, αλλά μελετάει πάρα πολύ. Δεν είναι δηλαδή θεόσταλτο ακριβώς το ταλέντο της. Περνάει άπειρο χρόνο πάνω από σκακέρες. Ναι. Σου λέω, στη συγκεκριμένη σειρά ταιριάζει. Ταιριάζει και δικαιολογείται. Μελετάει όχι τόσο, αλλά μελετάει. Απλά το λέω σε συνδυασμό και με τους υπόλοιπους χαρακτήρες και το αν θα το παρατηρήσουμε σε άλλες σειρές. Αυτό. Δηλαδή το ότι, ας πούμε, στη συνάντηση με τους τρεις άντρες που τους κερδίζει όλους μαζί παράλληλα και βλέπεις ότι πλέον είναι άψογη, είναι τέλεια, και ο μόνος άλλος γυναικείος χαρακτήρας είναι η Γαλλίδα, μπαγκέτα και τέτοιο και τρίο. Menage à trois, σε παρακαλώ, όχι τρίο. Τι τρίο. Ναι. Δηλαδή μπορείτε και καλύτερα, αυτό το προχωράτε. Ρε φίλε, αν ήμουν Γάλλος, δεν ξέρω πώς. Ένιωθες ενοχλημένο. Δεν ξέρω πώς θα ένιωθα, δηλαδή. Με όλα αυτά τα προϊόντα του Netflix να το δεις φέτος. Δηλαδή, Έμιλιν, πάρεις και αυτό. Εντάξει, ρε παιδιά, πρέπει κάποιος να βγει και να πει δεν είμαστε έτσι. Πραγματικά, δηλαδή, σε επίπεδο Υπουργείου Πολιτισμού νομίζω πρέπει να τεθεί το ζήτημα πια στους Γάλλους. Είναι επίπεδου, όπα! Αυτό, παπουτσακί και φέτα. Αυτό. Μουζάκα. Απίστευτο πράγμα. Για την Taylor Joy που έχει συναρπάσει τα πλήθη, για πες έτσι κανένα σχόλιο. Δεν συμφωνώ 100%. Παίζει απίστευτα. Αυτά τα μάτια, ρε φίλε. Αυτή η εκφραστικότητα. Ναι, big eyes, όντως. Ρε, μου θύμιζε πάρα πολύ πορσελάνινη κούκλα και το μαλλί παίζει πάρα πολύ μεγάλο ρόλο και ήταν το πιο κοντινό σε άνθρωπο σε live action μεταφορά άνιμε. Όντως. Σε αυτό δεν το σκεφτόμουν καθόλου τα άνιμε, ενώ η πορσελάνινη μοιάζει πραγματικά πολύ. Νομίζω ότι είναι πάρα πολύ λεπτομερής η ερμηνεία της. Δηλαδή διαμορφώνει κάποια μοτίβα τα οποία βγαίνουν συνέχεια με πολύ λεπτό τρόπο. Κάτι μη διάματα ακριβώς πριν την κρίσιμη στιγμή. Κάτι μάτια που κοιτάει τον αντίπαλο και σε φάση στην πρώτη κίνηση θέλω να παραιτηθώ. Τέτοια τα κάνει όλα πάρα πολύ καλά. Είναι εξαιρετική. Έχει γενικά πολύ δυνατό casting η σειρά. Αλλά το παίρνει πάνω της. Το παίρνει πάνω της η Άνια Taylor Joy και αποδεικνύει το ότι δικαίως από το The Witch μέχρι σήμερα και στο αίμα είναι πάρα πολύ καλή ως επιλογή και έχει αρχίσει και συγκεντρώνει όλα τα πλήθη του κόσμου τριγύρω της. Ναι. Βασικά τώρα νομίζω θα γίνει star, ας πούμε. Ναι. Από αγαπημένη νέα ηθοποιός πολλών, τώρα νομίζω περνάει στο stardom με αυτό το Netflixικό προϊόν. Είναι λίγο ως νέα Emma Stone μου βγάζει, κάτι τέτοιο μου η οποία είναι ήδη νέα, ρε φίλε. Τρομερό αυτό. Είναι μεγάλο πρόβλημα για τις γυναίκες τις οποίες, κατά τη γνώμη μου, αυτό το πράγμα. Ότι η Emma Stone είναι 32 χρονών, ξέρω εγώ, και μιλάμε για νέα Emma Stone. Ενώ ο Brad Pitt είναι 60 χρονών και μιλάμε τώρα για κάποιον νέο Brad Pitt. Ή μιλήσαμε για νέο Robert Redford στο πρόσωπο του Brad Pitt όταν ο Redford ήταν 60 χρονών. Μα εδώ φαίνεται το πόσο σεξιστικά περιορισμένο είναι το ρεπερτόριο μιας γυναίκας ηθοποιού, δηλαδή. Είναι πολύ περιορισμένο γιατί όλους τους καλούς ρόλους πάνω από 50 χρονών τους παίρνει η Meryl Streep. Ναι. Και είναι πάρα πολύ περιορισμένοι και οι ρόλοι. Πάρα πολύ λίγοι. Είναι τρομερό αυτό το πράγμα. Είναι τρομερό η ηλικία στην οποία θεωρείται σε active
φάση ένας άντρας ο οποίος σε σχέση με μια γυναίκα. Δηλαδή, όλοι αυτοί οι stars του 90, οι άντρες παραμένουν στο ακέραιο και οι γυναίκες κάνουν μια ταινία στο τόσο. Δηλαδή, είναι πολύ δύσκολο αυτό το πράγμα. Δεν έχεις χαρακτήρες και πάρα πολλές φορές άνω των 40 περιορίζονται οι χαρακτήρες των γυναικών στο η σύζυγος του ήρωα. Σαπίλα, ρε φίλε, ναι. Πάντως και αυτό που συζητάμε και με αφορμή και το Queen's Gambit, είναι πάρα πολύ όμορφο το ότι συνέχεια βλέπεις ταινίες και σειρές με γυναίκες ηρωίδες. Δηλαδή να πάμε να γαμηθούμε και να πάνε να γαμηθούν όλοι. Εντάξει, δηλαδή πότε θα δούμε ξανά. Όλο πλέον βλέπουμε γυναίκες. Ναι, και καλά γίνεται. Εντάξει, έλεος. Αυτό ήταν όντως ωραίος πρώτος ρόλος, έτσι. Πολύ γεμάτος και με πολύ έκταση ερμηνευτική που την κάλυψε στο ακέραιο η Taylor Joy. Το τελευταίο πράγμα που ήθελα να πω, που το οποίο δεν είναι ακριβώς πάνω στη σειρά, αλλά είναι κάτι που σκεφτόμουν βλέποντας τη σειρά και δεν είχε τύχει να ξανασκεφτώ πολύ πριν, είναι πόσο μοιάζει το σκάκι, όπως παρουσιάζεται τουλάχιστον εδώ, με το τένις, ρε φίλε. Και πόσο κοντινά ένιωσα τις πορείες των αθλητών και πόσα κοινά σημεία ακόμα και στην ορολογία, οι προσωπικές βεντέτες, ας πούμε, βεντέτες όχι με την έννοια την προβληματική, αντιπαλότητες ενός μάτς και σε σκορ. Και αυτό το νούμερο 1 στον κόσμο και αυτό το ότι είσαι μόνος σου. Δηλαδή, αν εξαιρέσουμε το εθνικό κομμάτι που στο σκάκι, του Queen's Gambit το σκάκι ακόμα υπάρχει, ενώ στο τένις είναι παγκοσμιοποιημένο το σύνολο. Πολύ έντονο. Δηλαδή, νομίζω ότι αναμφιβόλως όποιος παίζει σκάκι, αλλά ακόμα και όποιος παίζει ή βλέπει πολύ φανατικά τένις ή γενικώς είναι πορωμένος όπως εγώ με το άθλημα, θα τον κερδίσει πολύ το Queen's Gambit. Δεν το είχα σκεφτεί αυτό. Είναι και το πόσο σημαντικό είναι το μυαλό. Δηλαδή, ουσιαστικά είναι σαν το τένις να είναι ένα full body challenge σκάκι πολλές φορές. Οπότε θεωρώ ότι όποιος έχει με αυτά τα δύο αθλήματα, πιθανώς και με κάποιο άλλο που εγώ δεν ξέρω, επαφή, στο Queen's Gambit έχει διαβατήριο προς την ευτυχία μετά από 7 ώρες. Ισχύει. Βέβαια υπάρχει ο παράγων τύχη στο τένις, έστω και ελάχιστα, το που θα πάει μπάλα στη γραμμή. Ναι, υπάρχει ρε παιδί μου. Ναι, εντάξει, δεν είναι ότι είναι ακριβώς το ίδιο άθλημα. Στο σκάκι όντως η τύχη έχει εξοβελιστεί συνολικά. Σχεδόν τίποτα δεν είναι θέμα τύχης. Αλλά είναι αυτή η ατομικότητα της προετοιμασίας και το one versus one ως επιτοπλίστων στο τένις που μοιάζει πολύ. Δεν μπορώ να σκεφτώ άλλο άθλημα. Έχεις δίκιο. Κάτι τελευταίο είχες διαβάσει, εγώ δεν το ήξερα, το διάβασα τώρα, ότι ήταν να γίνει και ταινία κάποτε αυτό, το Queen's Gambit. Πιο παλιά, που ήταν να το σκηνοθετήσει ο Heath Ledger. Ναι, και να παίξει η Ellen Page. Ποιος ξέρει. Έχω συγκλονιστεί τόσο πολύ από την Άνια Taylor Joy που δεν μπορώ να φανταστώ καμία άλλη, αλλά υποθέτω ότι θα ήταν και εντελώς άλλο πράγμα σε κοψιά αν η διάρκεια του έπρεπε να είναι περίπου 2 ώρες σε σχέση με το 7ωρο. Οπότε ναι, απλά είναι ένα ακόμα what could have been. Φαντάζεσαι στο χαρακτήρα του, πώς το λέγανε, του Benny Watch με το μουστάκι, τον Michael Cera. Michael Cera κακιστής. Θα ήταν... Λόγω Τζούνο. Πω, ναι. Michael Cera κακιστής. Πίστευτο. Θα ήταν όπως στο Molly's Game που ήταν ποκεράς ο Michael Cera. Ναι. Κοίτα, μ' αρέσει που η σειρά είναι τέτοιο. Μ' αρέσει που είναι σειρά, που είναι 7 ώρες. Δηλαδή το γούσταρα. Και παρά το ότι πλατιάζει κάποια στιγμή, το γούσταρα. Και εμένα μου άρεσε και κυρίως γιατί ήταν σειρά που έφευγε κατευθείαν. Δηλαδή, εγώ δεν ένιωσα. Ναι, μεν πλατιάζει, ναι, μεν όλα αυτά. Κάποιες αχρίαστες σκηνές, αλλά σε ιδανικές συνθήκες μπορεί και μέσα σε μία μέρα να την τέλειωνε. Ισχύει. Και κάτι τελευταίο να σχολιάσω που ήδη το ανέφερες, θα ήθελα απλά να το πω και εγώ και να συνδέσω τις δύο αναφορές που έκανες. Το ότι έπαιζα κι εγώ στο δημοτικό με πλήρη αποτυχία σκάκι. Αλλά πάντα αυτό που μου άρεσε στο σκάκι και δεν είναι πολύ ωραία με το χαρακτήρα είναι το ότι δεν βασίζεται καθόλου στην τύχη. Όλα είναι ευθύνη σου. Όλα. Και αυτό σε συνδυασμό με το ότι αυτό που είπες για το χαρακτήρα πόσο ωραία αποτυπώνεται, το ότι εκεί μπορεί να ελέγξει τα πάντα σε πλήρη αντίθεση με τη ζωή της, είναι πάρα πολύ ωραίο. Συμφωνώ. Η αλήθεια είναι ότι όσο και να είναι για όλους η σειρά που είναι, δεν αντιλέγω, αν έχεις και κάποιες κακιστικές μνήμες είναι ένα cheat. Ναι, είναι ωραίο, είναι γλυκό. Βέβαια, κάπου το είδα, ο Ζήσο Ρούμπος το σχολίασε, το ότι η μαγιά της σειράς δεν εξηγεί ποτέ κανόνες σκάκι. Ναι, και δεν το χρειάζεται κιόλας.
Είναι μαγιά. Νομίζω εντάξει, την καλύψαμε συνολικά από αρκετές σκοπιές τη σειρά. Τώρα είναι λίγο κωμικό να πούμε εμείς δείτε το. Το έχει δει όλος ο πλανήτης, ξέρω εγώ, είναι νούμερο 1. Ναι, εσένα περιμέναμε. 75 χώρες. Για μένα ένα ζήτημα με αυτή τη σειρά, όπως και με κάθε σειρά και με κάθε Netflix προϊόν, εκτός από πολύ συγκεκριμένες ταινίες που είναι πολύ μεγάλων δημιουργών και απλά βρήκαν σπίτι στο Netflix, είναι το αν θα τη θυμάται κανείς σε κάνα χρόνο. Ναι, εμένα γι' αυτό με προβλημάτιζε και το έχω σαν βίο παράλληλο με το Unorthodox. Ναι, πράγματι. Που ήταν το αντίστοιχο big hit της πρώτης καραντίνας. Δεν ξέρω. Γενικώς νομίζω ότι αυτά που είναι για τηλεοπτικά κατευθείαν, δεν ξέρω γιατί ακριβώς και αν έχει να κάνει με το πώς φτιάχνονται ή με το πώς τα προσλαμβάνουμε ή και με τα δύο. Αλλά αισθάνομαι ότι προορίζονται να μαζέψουν πολύ ντόρο σε λιγότερο χρονικό διάστημα. Αυτό νιώθω. Μάλλον εκεί πηγαίνει. Και είναι δυστυχώς, όπως και να το κάνει, ένα άλλο είδος. Δηλαδή δεν είναι καθαρά κινηματογραφικό, εξυπηρετεί άλλους σκοπούς. Πόσο μάλλον σε περίοδο καραντίνας που το bind watching γίνεται ακόμα μεγαλύτερης ανάγκης. Ναι, ακριβώς. Αλλά στο σύνολό του είναι μια πολύ δυνατή σειρά με τις ενστάσεις μου ως προς το τέλος, ως προς την ανάπτυξη χαρακτήρων και ως προς τις στερεοτυπικές παύλα κάποιες σεξιστικές αποτυπώσεις που έχει. Αλλά ειδικά στο θέμα του χαρακτήρα και το πώς αποτυπώνεται μέσα από την Άνια Τέιλορ-Τζόι είναι υπέροχο. Έτσι, ναι. Νομίζω ότι η Άνια Τέιλορ-Τζόι και αποτύπωση σοβιετικών είναι τα δύο σημεία που ξεκλειδώνει πιο δυνατά η ταινία. Αυτά. Νομίζω ότι υπερκαλύψαμε, είναι η αλήθεια. Ναι, και εγώ νομίζω. Το διαλύσαμε, ναι. Αυτά, περιμένουμε γνώμες, περιμένουμε προτάσεις. Για όποιον σχολιάζει, στέλνει μηνύματα, κάνει κοινοποίηση, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Λογικά μάλλον πάμε για Mank στο επόμενο επεισόδιο. Όπως. Ακριβώς, δεν το περιμένουμε σαν τρελή. Ναι. Καθόλου από ό,τι φαίνεται. Ναι, όλος ο κόσμος, ναι, άντε πάμε. Μας έκανε και την κουτσουκέλα με το Mindhunter, δηλαδή τώρα οφείλει να μας ικανοποιήσει. Ώστε έτσι ο κύριος Φίντσερ σταματάει το Mindhunter. Προηγούμενη ταινία τέτοιο, Gone Baby Gone. Gone Girl. Gone Girl, το Gone Baby Gone είναι του. Ενός εξίσου μεγάλου δημιουργού, του Ben Affleck. Μεγαλύτερου, σε παρακαλώ. Βέβαια. Ποιος από τους δύο έχει πάρει Όσκαρ καλύτερης ταινίας? Έτσι είναι αυτά, φίλε. Γιατί άμα έχεις τα κότσια να βγάλεις ένα από την πραγματικότητα βγαλμένο φιλμ, όπως το Argo, έτσι είναι αυτά. Τι να μας πούνε ο άλλος με τα Seven και τα Fight Club. Εντάξει. Ναι, θα αφήσουμε τους Ιρανούς να τρέχουν στα Υπουργεία Πολιτισμού μαζί με τους Γάλλους για στερεοτυπικές απεικονίσεις. Όντως. Αν και αυτοί νομίζω ότι μπορεί να διαθέτουν και άλλα μέσα. Θα δούμε. Θα δείξει η ιστορία. Ναι. Αυτά. Οκ, σιωπή από το Φίλιππο. Ήτανε το για πες καμιά ταινία. Ήμουν και ελπίζω να είμαι ακόμα ο Στάθης Κόλλιας. Στην άλλη γραμμή τη σύνδεση του τηλεφώνου ο Κασπάροφ, ο Νουρέγεφ, ο κάθε άψογος σοβιετικός κριτικός κινηματογράφου γνώσης όλης της τέχνης, Φίλιππος Χατζίκος. Ναι. Χατζίκοφ. Να το βάλουμε και. Ναι, χαρά. Και τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο. Γεια σας. Πες καμιά